Κυρία Κοτσφάκη, σε αυτό το θέμα. Μέρα σα. Καλημέρα και καλό μήνα πάνω απ' όλα. Επίσης, επίσης, επίσης. Για πολεμική άκουσα που μίλησε ο συνάδελφος. Τι είπα. Κυρία ποιος? Μαρία, ναι. Κοιτάξτε να δείτε κάτι. Δεν είναι η πρώτη φορά που συζητάμε για το νησί. Δεν είναι που συζητάμε για το νησί. Και το βάζω επί κεφαλαία, με κεφαλαία. Συζητάμε. Μέχρι εκεί. Αυτό εδώ τώρα που βγήκε στην επιφάνεια και ξανά άνοιξε την κουβέντα, δεν είναι κεραυνός ενεθρία. Πριν 2 ή 3 χρόνια, από τη δασική υπηρεσία, ο κύριος Φιλιππάκης είχε κάνει συγκεκριμένη πρόταση και ήταν ακριβώς αυτή. Να κλείσει το νησί. Να κλείσει το νησί. Που δεν είναι πάλι να κλείσει έτσι όπως το εννοούμε. Γιατί με συγκεκριμένη μελέτη, την οποία την παρουσίασε στο Δημοτικό Συμβούλιο, και εδώ θα πρέπει να επισημάνουμε και κάτι, συνήθως αυτές τις μονοθεματικές συζητήσεις ήταν πιο πολύ απ' έξω, από την περιφέρεια, από τις υπηρεσίες και λοιπά, οι οποίοι μιλάνε στην αρχή, λένε, ανταλλάζουν απόψεις και στο τέλος έχουμε κι εμείς λίγο χρόνο να πούμε κάτι. Αυτή ήταν η εικόνα και τότε σε εκείνη τη συζήτηση. Λοιπόν, ήταν παρούσα και η αρχαιολογική υπηρεσία, εκπρόσωπος αρχαιολογικής υπηρεσίας και της πυρασβεστικής και του λιμενικού και της δασικής υπηρεσίας. Λοιπόν, ήταν συγκεκριμένη η μελέτη που είχε παρουσιάσει τότε ο κύριος Φιλιππάκης όσον αφορά τη διάσωση του νησιού, γιατί εγώ αυτό που παρακολουθώ αυτές τις μέρες και αυτό που συζητήθηκε και εκεί που επικεντρώθηκε όλη η συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο ήταν η διαχείριση του νησιού. Προς Θεού, άκουσα να μιλάνε για ραγδαία τουριστική ανάπτυξη η οποία θα τη βλάψει αν κλείσει το νησί για 1-2 χρόνια όσο χρειαστεί. Εντάξει, για οικονομικά που δεν εισπράττει ο Δήμος, για ότι πρέπει να καλεστούν οι επιχειρηματίες που εμπλέκονται στη διαχείριση του νησιού. Και το κομμάτι που έχει να κάνει με τη διάσωση του νησιού έχει το μικρότερο χώρο. Εμάς το ενδιαφέρον μας και αυτό που μας καίει είναι η διάσωση του νησιού. Εκεί θα πρέπει να κολλήσουμε και εκεί θα πρέπει να σταματήσουν και όλοι αυτοί που συζητάνε για το νησί, όποιοι είναι αυτοί, είτε στο Δημοτικό Συμβούλιο ανήκουν, είτε είναι Δημοτική Αρχή, είτε είναι στις παρατάξεις της αντιπολίτευσης. Μια λέξη που δεν μου αρέσει όσον αφορά τα δημοτικά, τέλος πάντων όμως δεν μπορούμε να το πούμε διαφορετικά, τέλος πάντων που είναι διαφορετικές παρατάξεις που δεν συμμετέχουν, να το πούμε, στη διοίκηση. Λοιπόν, όταν έγινε αυτή η συζήτηση, εμείς είχαμε βάλει συγκεκριμένα ερωτήματα. Γιατί όταν λέμε φύλαξη του νησιού, μιλάμε. Βάλαμε λοιπόν συγκεκριμένο ερώτημα. Υπάρχει φυλάκιο της πυρασβεστικής, το οποίο να είναι μόνιμο εκεί? Όχι, απάντησε ο εκπρόσωπος εκεί, ο πυραγός που ήτανε, και δεν ζητήθηκε ποτέ να υπάρξει. Υπάρχει φύλαξη από την αρχαιολογική υπηρεσία? Όχι, απάντησε η συγκεκριμένη εκπρόσωπος εκεί της αρχαιολογικής υπηρεσίας και δεν ζητήθηκε ποτέ να υπάρξει. Λοιπόν, από τη δασική υπηρεσία, η οποία έτσι κι αλλιώς μέσα από τον κανονισμό που λειτουργούσε μέχρι τώρα, κανονισμός εισαγωγικά δεν είναι κλπ, ναι, έκανε τις δικές της μελέτες και τις δικές της προτάσεις. Το λιμενικό από την πλευρά του το ίδιο, το νησί θέλει φύλαξη από ξηρά και από θάλασσα και από τις αρμόδιες υπηρεσίες. Δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να κάνουμε διαπλοκή με τους επιχειρηματίες και με το ποιανόν τα συμφέροντα θα βλάψουμε. Όταν θέλουμε να βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο, έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε και θα έρθουμε και σε κόντρα. Και θα έχουμε και το πολιτικό κόστος. Σημασία έχει ποιο είναι το όφελος. Λοιπόν, το νησί δεν μπορεί, μετά από τόσα χρόνια που χτυπάνε την καμπάνα του κινδύνου, δεν μπορεί να σωθεί αν με 50% κατεστραμμένου του δάσους, εάν δεν κλείσει για ένα διάστημα. Γιατί και πριν, μήπως που υπήρχε όλη αυτή η διαχείριση με μεγαλύτερη, τέλος πάντων, πώς να το πούμε, όχι πρόσβαση, με αποφάσεις και του Δήμου και λοιπά, ανεξέλεγκτα ήταν όλα. Το νησί μέχρι τώρα λειτουργούσε με βάση την παλιά πρόταση που υπήρχε από το Πανεπιστήμιο Κρήτης, η οποία ήταν το 1996, την οποία την έχουμε επικαιροποιήσει 2 φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο, που βάζει όμως και όρους για την προστασία του νησιού, που βάζει και όριο επισκεπτών. Εντάξει,
συγκεκριμένο όριο επισκεπτών. Εδώ πέρα τηρήθηκε αυτό ποτέ? Όχι βέβαια. Λοιπόν, και πάνω απ' όλα οι γεραπετρίτες το χαίρονται το νησί. Εγώ ρωτάω εσάς τους ίδιους, πείτε μου. Που έχουν και συναισθηματικούς λόγους και γιατί έχουμε αυτό το διαμάντι της Μεσογείου που λέμε όλοι και όλοι, δηλαδή εμείς οι ίδιοι δεν το χαιρόμαστε. Μια ζωή σκάμε για τους τουρίστες, θα μου πεις ναι. Μα η ανάπτυξη του τουρισμού είναι η δουλειά και στην τόπη. Εντάξει, η οικονομία ναι, της περιοχής. Αλλά όχι ρε παιδιά να γίνουμε δηλαδή, γινόμαστε υπηρέτες όλων αυτών. Όχι και να μην χαιρόμαστε τον τόπο μας. Ναι, μα τέλος πάντων δεν απαγορεύεται να πας. Νομίζω ότι η κάθοδος των Πατρέων προχτές στην Αθήνα έδωσε το παράδειγμα. Εντάξει, έδωσε το παράδειγμα πως αξιοποιούν εκεί πέρα τον τόπο τους και τις ομορφιές τους. Και είναι στα χέρια του κόσμου. Και ο Δήμαρχος μπροστά και μαζί με τον κόσμο. Δηλαδή αυτό είναι ένα ζήτημα. Και γι' αυτό είπα από την αρχή της ομιλίας μου ότι πολλής λόγος για τη διαχείριση και το πώς θα κερδίσουμε οικονομικά και ποιοι θα κερδίσουν οικονομικά. Λίγος ο λόγος όμως για την προστασία του νησιού. Και αν θέλουμε να το έχουμε δηλαδή πρόσκαιρα να το εκμεταλλευόμαστε. Ειλικρινά δεν μπορώ να πω τη λέξη να το αξιοποιούμε σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση. Το αξιοποίηση είναι άλλο το βλέπει ο καθένας. Άλλο αξιοποίηση και άλλο εκμετάλλευση. Γιατί αυτή τη στιγμή γίνεται εκμετάλλευση. Και άκουσα, είπα και προηγούμενα ο κύριος Αντιδήμαρχος, ότι θα έχουν αύριο συνάντηση με τον κυβερνητικό βουλευτή εδώ του νομού, που όλο ακούω συνέχεια στον βουλευτή του νομού και στους βουλευτές του νομού, και τελικά οι περισσότερες επερωτήσεις που έχουν γίνει για την Ιερά Πέτρα έχουν γίνει από το ΚΚΕ. Λοιπόν, τέλος πάντων, θέλω να πω κάτι. Οπότε, μια επίσκεψη του Υπουργού, μια επίσκεψη τέλος πάντων κυβερνητικών που μπορούν να πουλήνουν και δένουν και που παίρνουν, κάνουν ρυθμίσεις και κάνουν. Έχουμε πολλά ζητήματα και ο Δήμος έχει λόγο για όλα. Το νοσοκομείο το ξεπετάξαμε σε μισή μέρα. Το νοσοκομείο το ξεπετάξαμε σε μισή μέρα. Πριν 2 μήνες είχαμε βγει και κάναμε σύσκεψη και φωνάζαμε το νοσοκομείο υποβαθμίζεται και κλείνει. Μήπως αυτά όλα που γίνονται είναι μέσα στο σχέδιο περισσότερης υποβάθμισης του νοσοκομείου με τελικό κλείσιμο. Μην βάζουμε και άλλο θέμα, Μαρία μου. Κοίταξε, να δεις. Όχι, αύριο θα είναι εδώ ο κυβερνητικός βουλευτής. Εντάξει, άλλο. Να του πει το ζήτημα λοιπόν που δεν άκουσα κουβέντα γι' αυτό. Να του πει το ζήτημα και γιατί κάποιος είπε εδώ να αναλάβω καθένα τις ευθύνες, ο κύριος Αντιδήμαρχος. Να αναλάβουν και την ευθύνη τους σαν κυβέρνηση γι' αυτό. Γιατί αυτή τη στιγμή έχουν ακυρωμένα ραντεβού και χειρουργία. Και είναι οι παράπλευρες απώλειες του κορονοϊού. Από χθες επανήλθαν, ναι, επανήλθαν τα γενεία. Οι πληροφόρηση ήταν για 2 μέρες είχε κλείσει. Ναι, τώρα δεν μου λέτε, μπορούν να καλύψουν εδώ για να κλείσει ραντεβού, κλείνει μετά από 3-4 μήνες. Εντάξει, αυτό είναι άλλο όμως. Δηλαδή, δεν το αναπληρώνονται αυτά. Μα για να λειτουργεί. Μαρία μου, άλλο θέμα τώρα αυτό μου βάζει. Ας μείνουμε στο νησί. Έβαλα προηγούμενα που έβαλα ζήτημα φυλακίων, ζήτημα πυρασβεστική κλπ. Στο νησί. Και βάζω και το νοσοκομείο τώρα γιατί, ξέρετε γιατί. Γιατί χρειάζεται προσλήψεις για να τα κάνουν όλα αυτά. Άστε. Οπουδήποτε χρειάζονται προσλήψεις. Λοιπόν, η κυβέρνηση δεν κάνει προσλήψεις γιατί είναι αυτή η πολιτική της. Εμείς, σαν Δήμος, σαν παρατάξεις, το βάζουμε. Ναι. Ζητάμε προσλήψεις μόνιμου προσωπικού να λειτουργούν αυτά. Γιατί μετά από αυτή τη συγκεκριμένη συζήτηση που έγινε για το νησί, που συζητήθηκε το θέμα για τα φυλάκια που έπρεπε να υπάρχουν πυρασβεστικής, αρχαιολογικής... Ωραία, μην τα παραλάβουμε, να το καταλάβαμε. Λοιπόν, γιατί θα έχουμε αύριο από εκεί και πέρα, εξέλιξη γιατί στο θέμα. Από το Δήμο. Έχουμε γιατί γίνει μονοθεματική τις τελευταίες μέρες για ένα πολύ σημαντικό θέμα. Και σας ακούμε όλους με προσοχή. Ας κρατήσουμε αυτό το θέμα τώρα και θα δούμε. Θα πρέπει να απαντήσουν εδώ γιατί δεν ζήτησαν λοιπόν μετά όλα αυτά τα ενδιάμεσα χρόνια να γίνουν αυτά τα φυλάκια. Και άλλα πολλά. Γιατί δεν πάρθηκαν άλλα μέτρα προστασίας. Και άλλα πολλά. Και άλλα πολλά. Να. Λοιπόν, ωραία, καταλάβαμε. Κυρία Κοτσουφάκη, καλημέρα. Λοιπόν, καλημέρα σας. Και πραγματικά είπα μια κουβέντα όσον αφορά ότι η Πάτρα δείχνει το δρόμο.
ας το δούμε κι εμείς λιγάκι. Ας σκεφτούμε κι λιγάκι. Εκεί είναι κουκουές ο δήμαρχος γι' αυτό. Ναι, αλλά ο κόσμος όλος που του κουθά δεν είναι κουκουέ. Εντάξει. Εντάξει. Απλά βλέπει ποιο είναι το δίκιο και ποιο είναι το σωστό. Και τι πρέπει να κάνουνε. Την καλημέρα μου. Καλημέρα, Μαρία. Να είσαι καλά.